Δεν το ξέρετε. Κύριε Σουλτάνογλου μου, γνωρίζετε ασφαλώς ότι εργάζομαι επί σειρά ετών τιμίως και ευσυνειδήτως στην επιχείρησή σας. Εσύ τη βιογραφία σου θα μου πεις. Προχώρα στο ψητό. Μάλιστα. Κύριε Σουλτάνογλου μου, γνωρίζετε ασφαλώς ότι το ύψος του μισθού μου δεν υπερβαίνει τις 25.000 δραχμές το μήνα. 25.000 δραχμές το μήνα? Μάλιστα, μεικτές. Και ποιος σου δώσει τόσα λεφτά? Εκείνος ο Χαραμοφάης, ο συνεταίρος μου? Ο νόμος. Ο νόμος? Μάλιστα. Βέβαια. Ποιον θα υποστηρίξει ο νόμος? Εμάς τους φουκαράδες, τους βιομήχανους? Δεν καταλάβατε κύριε Απόστολε. Δεν ζητάω αύξηση. Α, δεν ζητάς αύξηση? Όχι, έφε. Όχι, άμα λέγει χρόνοι μου λοιπόν, τι θέλεις? Γι' αυτό σας λέω, κοιτάξτε, θα ήθελα 2-3 μισθούς μπροστά. Καλά, πριν από ένα μήνα σου δώσαμε κι άμυστες. Ναι, άλλο, είναι ανάγκη τώρα, καίγομαι. Και επιχείρηση καίγεται χρόνοι. Σας παρακαλώ, κάντε μου τη χάρη, γιατί με τον γαμπρό μου τα έχω τώρα. Η αδερφή μου, ξέρετε. Υπάρχει στενότης. Δεν μπορώ να τη φροντίνουμε. Ποια είναι? Την αδερφή μου. Τι λες? Την αδερφή σας, τι λέω, βρε, ο κερατάς. Άκουσε χρόνοι. Ορίστε, κύριε. Έχω την εντύπωση Μάλιστα. ότι είσαι σπάταλος. Εγώ σπάταλος. Είσαι σπάταλος. Τι λέτε, κύριε Απόστολε, εδώ κάνω το σκατό μου παξιμάδι για να δουλειάζω. Τι μου λέτε τώρα εσείς? Μάθαμε τώρα 3 φορές τη βδομάδα κρέας. Όχι 3, μια φορά το μήνα. Οι Κινέζοι που δεν τρώνε ποτέ κρέας τι πάθανε ρε? Κυτρινήσαν από την πείνα. Καταλαβαίνεις, να τρως όσπρια, να τρως χορταρικά. Γιατί δεν γίνεσαι χορτοφάγος ρε, να τρως κλόι? Ναι, το μεσημέρι αντί για να φάω θα πάω να βοσκήσω. Πάντως λυπάμαι χρόνοι, η επιχείρηση δεν μπορεί να ικανοποιήσει το έτοιμά σου. Κύριε Απόστολε. Αλλά μπορεί να κάνει κάτι άλλο πολύ καλύτερο για σένα. Είναι. Να σου δώσει... Συναλλαγματικές δεν τις παίρνω, διαμαρτύρονται συνέχεια, ξέρετε. Όχι παιδί μου, κάτι πολύ καλύτερο. Δεν πειράζει. Να σου δώσει μία συμβουλή. Τι? Οικονομία, χρόνοι. Οικονομία.